Αυτό εδώ το μπουκαλάκι που βλέπεις είναι το λεγόμενο mist των αεροσυνοδών. Σου χαρίζει άμεση λάμψη, ενυδάτωση και αναζωογόνηση. Και σαν άτομο που έχει υπάρξει αεροσυνοδός για πολλά χρόνια στη ζωή της, θέλω να σου πω ότι μακάρι αυτό εδώ το προϊόν να είχε βγει νωρίτερα. Δεν ξέρεις πόσο υποφέρει το δέρμα σου όταν ταξιδεύεις και ειδικά όταν βρίσκεσαι κλεισμένη μέσα στο ξηρό αέρα ενός αεροπλάνου. Αυτό εδώ το mist θα σου χαρίσει ενυδάτωση και λάμψη σε δευτερόλεπτα. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κατά τη διάρκεια του skincare για να δώσεις έτσι ένα άμεσο boost στο δέρμα σου, πριν το μακιγιάζ, μετά το μακιγιάζ και πολλοί δημοφιλή make-up artists του εξωτερικού το χρησιμοποιούν και στα ενδιάμεσα βήματα όσο χτίζουν το μακιγιάζ τους. Περιέχει λευκή τρούφα και έλαιο αβοκάντο και πριν τη χρήση το ανακαινείς καλά-καλά και ψεκάζεις το πρόσωπό σου. Είναι και 50 ml, οπότε είναι ό,τι πρέπει για να το βάλεις μέσα στο travel necessaire σου. Θα το βρεις στο kio.shop.